Καλώς ήρθατε στο Nakas Lab. Σήμερα θα δούμε μία κιθάρα ηλεκτρική, πάρα πολύ γνώριμη, όλοι τη γνωρίζουμε. Είναι η Gibson Les Paul Standard. Θα τη δούμε σε δύο εκδοχές, 50s και 60s. Αν και με εξαίρεση στο χρώμα φαίνονται πανομοιότυπες, έχουν δύο-τρεις πολύ μικρές διαφορές, αλλά βασικές διαφορές. Η μία είναι το μπράτσο. Στη 50s έχουμε λίγο πιο χοντρό μπράτσο και πιο rounded, ενώ στη 60s έχουμε πιο modern μπράτσο, το slim. Άλλη μία βασική διαφορά είναι οι μαγνήτες. Η 50s φοράει Alnico 2, ενώ η 60s φοράει Alnico 5. Εδώ έχουμε λίγο πιο mellow, σκοτεινό ήχο με λιγότερο output. Εδώ έχουμε πιο bright και πιο hot ήχο. Και επίσης θα παρατηρήσετε και τη διαφορά στα κλειδιά, τα οποία είναι τα Grover Automatics και τα Vintage Deluxe. Αν και τα δύο δουλεύουν εξίσου καλά, η διαφορά θα έλεγα είναι πιο πολύ αισθητική. Λοιπόν, και πάμε να την ακούσουμε σε ένα Blues Junior ενισχυτή της Fender, χωρίς πετάλια, direct η κιθάρα πάνω στον ενισχυτή. Απλώς έχουμε δώσει πάρα πολύ input, λίγο output για να έχουμε ένα φυσικό οργανικό overdrive. Και πάμε τώρα να δούμε τη 60s, η οποία σας θυμίζω τις διαφορές της, πιο βολικό μπράτσο, πιο μαζεμένο μπράτσο δηλαδή, και πιο hot μαγνήτες, με περισσότερο output.